Ένα αγόρι ρώτησε τη μαμά του κάτι που αναρωτιόταν για πολύ καιρό. «Μαμά, γιατί έχω αυτό το σημάδι στο πρόσωπό μου?» Κάθισε κάτω και ήρεμα του εξήγησε. «Όταν ήσουν μικρός, ο αδερφός σου κατά λάθος σε χτύπησε καθώς παίζατε. Δεν το ήθελε». Το πρόσωπο του αγοριού άλλαξε ξαφνικά. Η λύπη του έγινε γρήγορα θυμός. Έτρεξε απευθείας στον αδερφό του και του φώναξε: «Εσύ μου το έκανες αυτό! Είσαι ότι χειρότερο! Σε μισώ!» Και κάπως έτσι η σχέση μεταξύ δύο αδερφών έσπασε. Μεγάλωσαν. Πήγαν σχολείο. Αποφοίτησαν. Παντρεύτηκαν και έκαναν και οι δυο παιδιά. Αλλά δεν ξαναμίλησαν μεταξύ τους. Ούτε μια φορά. Και η μάνα τους τα έβλεπε όλα αυτά με πληγωμένη καρδιά, ελπίζοντας ότι μια μέρα θα τα ξαναβρούν. Πέθανε και δεν ήρθε ποτέ αυτή η μέρα. Κι όμως βαθιά μέσα τους τα δύο αδέρφια τους έλειπε ο ένας τον άλλον. Ο μεγαλύτερος αδερφός σκεφτόταν: αν μου έδινε μια ευκαιρία θα του ζητούσα συγγνώμη. Ο μικρότερος αδερφός σκεφτόταν: αν μου έλεγε συγγνώμη θα τον συγχωρούσα. Αλλά κανένας τους δεν έκανε την πρώτη κίνηση. Και μια μέρα ο μικρότερος αδερφός δέχτηκε ένα τηλεφώνημα. «Γεια σου, είμαι η γυναίκα του αδερφού σου. Ο αδερφός σου είναι πολύ άρρωστος. Είναι στο νοσοκομείο.